Έρχεται η ώρα να κάνετε ευχέλο, θα λέτε στα παιδιά σας, έρχεται ο Χριστός. Δεν μπορώ, μαμά, τι δεν μπορείς παιδί. Έρχεται ο Χριστός. Να το νιώσει το παιδί από τη μάνα. Και όχι να ντρέπεστε εσείς με το σύντησο. Να σας κοιτάει ο σύντροφος να σας λέει. Και εσύ να φοβάστε. Έχεις μια ζωή, βρε μάνα. Έχεις 18 χρόνια με γραφεί το παιδί σου, 20 χρόνια με γραφεί το παιδί σου από το σπίτι σου. Τι μου λες το παιδί, δεν εκκλησιάζεται, δεν εξομολογείται, δεν κάνει υπακοή, είμαστε τσακωμένοι, δεν μου μιλάει, έχει νεύρα, βρίζει. Καθημερινά πράγματα που ακούγεται τα παιδιά σας. Το παιδί μου λέει ότι να είναι, πάτερ, δεν μπορώ. Μα είχες 20 χρόνια να το μαζέψεις. Το καταλαβαίνετε που σας λέω. 20 χρόνια είχατε κάλεσμα Θεού και δεν φροντίσατε ποτέ να μαζέψετε το στόμα σας με ευγένεια, να μιλήσετε με ευγένεια στα παιδιά σας. Αλλά πώς, αφού δεν ζητήσατε βοήθεια να μάθετε το Λόγο του Θεού? Όλα ήταν μια γραφική κατάσταση, η παρουσία του Θεού, το Ευαγγέλιο, ο Κυριακάτης Εκκλησιασμός, η εξομολόγησή σας, τα μυστήρια, να ντυθώ, να βαφτώ, να περιποιηθώ, να πάω εκκλησία. Χαμένος χρόνος, άδειος χρόνος. Άδειοι μπαίνουμε, άδειοι βγαίνουμε. Και ο δαίμονας μας κατατρώει την ψυχή και στη ζωή και στο θάνατο. Την ώρα που ξεψυχάμε, τότε παίρνουν το ελευθέρες σατανάδες και βουτάνε και μασάνε την ψυχή, βεβηλώνουν το σώμα και την ψυχή. Και χάνεται η αγάπη από απλά πράγματα. Απλά πράγματα. Σας είπα ότι μην έρθετε μες στο σπίτι σας να κατηγορήσουν τον Θεό. Από κανέναν. Και τώρα, και ας υπάρχει αυτό που ξέρετε πλέον τι κάνετε σπίτι σας. Μην έρθετε. Πέστε σήμερα στο σύντροφό σου να πάτε σπίτι, την άλλη Δευτέρα, ο πάτερ έχει ομιλία. Θέλω να έρθεις. Όταν σας πει κάτι, θέλω να έρθεις. Ή κάντε ένα αγιασμό. Καλέστε να κάνετε ένα αγιασμό. Θα γίνει ευχέλιο. Να είστε όλοι εκεί με σεβασμό. Θα έρθει ο Χριστός. Πείτε το. Πείτε το. Θα δείτε μέσα σας, θα νιώσετε αγαλήνη. Κάντε λιμοσύνη. Θα δείτε μέσα σας, θα νιώσετε μια γαλήνη. Ξεκινήστε να αγαπάτε. Θα νιώσετε μια γαλήνη. Ξεκινήστε να μιλάτε με ευγένεια και να μην κάνετε αντίλογο στους τοξικούς ανθρώπους. Θα νιώσετε μια γαλήνη. Συγχωράτε τους ανθρώπους, θα νιώσετε μια γαλήνη. Φροντίστε τον συνάνθρωπό σας, θα νιώσετε μια γαλήνη. Φροντίστε τους παππούδες και τις γιαγιάδες και ας μην είναι και γονείς σας. Θα νιώσετε μια γαλήνη. Χωρίς δικαιολογίες. Τι κάνετε, δηλαδή δεν προσέχουν τα παιδιά της, τα παιδιά της θα την προσέξω εγώ. Ναι, εσύ θα την προσέξεις. Θα νιώσετε μια γαλήνη. Γιατί είναι καλά, είναι η ορθόδοξη καλή πορεία του Θεού μας. Είναι κάτι καλό και θα γλυκάνετε τη ζωή σας μέρα με τη μέρα μέσα από αυτά που σας λέω και δεν χρεώνεστε τίποτα. Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Χρεώνεστε μόνο το να βάλετε χρέος στον Θεό να προσπαθήσω. Θεέ μου, δώσ' μου λίγο τη χάρη σου και εγώ θα στην επιστρέψω όπως με τα τάλαντα διπλή ή τετραπλή. Μου έδωσε 5 τάλαντα. Θα σου δώσω 10. Αυτό θέλω να σας πω. Προσπαθήστε να νιώσετε αυτή τη χάρη που λίγοι τη νιώσανε. Και μην λέτε ότι εγώ απέχω πολύ από αυτό το θαύμα. Το να γίνω άγιος και γίνεται εγώ μέσα στον τοξικό κόσμο να ηρεμήσω, να γαληνέψω. Προσπαθήστε το αυθεντικά. Νιώσετε υπέροχα. Και αυτό θέλει αγώνα, πνευματική ζωή, να μάθετε από έναν ιερέα το τι πρέπει να κάνει, διότι ο καθένας σας κάνει κάποιες άλλες δουλειές. Γι' αυτό με βάλετε εγώ η Εκκλησία, να σας μιλάω, να υπηρετώ το Θεό, και όλοι μαζί εδώ να είμαστε μια αγκαλιά, αλλά να σας περνάω το Λόγο του Θεού όπως πρέπει, με πολλή ευλάβεια και αγάπη, και να μπορέσουμε να κατανοήσουμε ότι η πορεία αυτή είναι μια αληθινή πορεία και όχι ψεύτικη. Όλες οι άλλες είναι ψεύτικες, είναι πλάνη. Εξού και όλοι μέσα εκεί στο σπίτι της Καπερναού ήταν όλοι χαμένοι, ήταν όλοι θεατές. Κανείς δεν ένιωσε τον πόνο του παραλυτικού, του παράλυτου. Κανείς δεν τον ένιωσε τον πόνο του. Ήταν όλοι θεατές.
Όλοι. Ακόμα και οι φίλοι που τον κατέβασαν από πάνω, θεατές ήταν. Αυτό πρέπει να το προσέξετε και να βάλετε τα δυνατά σας να κάνετε τη διαφορά. Που η διαφορά έχει μία λέξη, λέγεται αγάπη. Και δεν με νοιάζει κανένα ο διπλανός μου. Θέλω να ζήσω ταπεινά απλά, αλλά με αγάπη. Δεν θέλω να χάσω αυτή την αγάπη που πάντα έχω φτάσει στα 50, 60 χρονών, 70 και δεν την έχω ζήσει. Θέλω να την νιώσω. Τι εστί αγάπη? Και εδώ θα σου εξηγήσω τι εστί αγάπη και το πώς πρέπει να συμπεριφέρεσαι στους ανθρώπους. Αλλά για να το κάνεις αυτό, πρέπει πρώτα να μπει σε μια διαδικασία στην αυτογνωσία. Σε αυτή την ιερή λέξη, η οποία είναι να μάθεις τον εαυτό σου. Να γνωρίσεις τον εαυτό σου. Να δεις ποιος είσαι. Να ταπεινωθείς και να αρχίσεις να πετάς από πάνω σου, όπως το φίδι, το παλιό πουκάμισο, να πετάς από πάνω σου όλα τα άχρηστα. Δηλαδή, τι κακό έχεις, τι έχεις κάνει. Να μετανοήσεις και να πεις τέρμα. Τέρμα ως εδώ. Θα μετανοήσω και θα έρθω κοντά στο Θεό. Θα φροντίσω τον εαυτό μου, ναι. Θα πάω, θα νηστέψω, θα κάνω νοημοσύνη, θα εκκλησιάζομαι. Με καλεί ο Χριστός, πρέπει να πάω στον Χριστό. Δεν μπορεί να έχω να καλώ τον παπά στο σπίτι ένα κέλο και να μην ξέρω τι μου γίνεται. Έρχεται ο Χριστός. Δεν μπορεί να ακούω την καμπάνα στην εκκλησία και να λέω δεν βαριέσαι Μάρια, λίγο ακόμα παραπάνω. Είναι σε καλεί ο Χριστός. Περνάει από μπροστά σου. Ιδάλλως λες και εσύ όπως όλοι, όποτε με βολεύει, έλα. Αρρώστησα, πάτε διάβασα μια εύκολη. Και ας μην έχει σχέση με το Θεό. Αρρώστησε το παιδί σου, να μας διαβάσει πάτε ευκέλιο. Και ας μην έχει σχέση με το Θεό. Προετοιμαστείτε, διότι η Βασιλεία του Θεού είναι εδώ, όπως το φώνασε και ο Ιωάννης ο πρόδρομος, αλλά και ο Χριστός μας, ότι ήρθε η Βασιλεία του ουρανών. Προετοιμαστείτε, διότι η Βασιλεία του ουρανών είναι εδώ και είναι η αγάπη, η φροντίδα. Θα δείτε, θα αποβάλλετε αυτό το κάμισο του φιδιού, του πονηρού φιδιού από πάνω σας και θα τα βγάζετε ένα-ένα. Κακία, φθόνο, ζήλια, πορνεία, ηχεία, ύβρις, κλεψιά και τόσα άλλα, αντιλογία, τόσα άλλα θα τα βγάζετε από εδώ και από εκεί, θα πετάτε και θα ξαλαφρώσετε και θα νιώσετε όμορφα. Δεν θα πείτε, δεν με νοιάζει, λέει ο άντρας μου, η γυναίκα μου, τα παιδιά μου, ο γείτονας, δεν με νοιάζει. Αυτό είπαν οι Άγιοι, δεν με νοιάζει. Δεν διαπραγματεύουμε αυτά. Τα του Θεού δεν τα διαπραγματευόμαστε. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Τα υπόλοιπα ναι. Ζείτε με έναν άντρα, άνθρωπο θα δουλέψει, θα δουλέψει. Ναι. Τα του Θεού δεν τα διαπραγματεύομαι. Διότι είναι αγάπη, τι είχα να μου διδάξεις. Και εγώ, τι είχα να σου διδάξω να το κάνω. Μια ζωή στα νεύρα, στην αντιλογία, στις φασαρίες και δεν πήγαμε ποτέ στα προβλήματά μας εξού και χωρίσαμε 2 φορές και είμαστε πάλι μαζί και είμαστε καλά. Δεν πήγαμε σε έναν παπά να μας πει την άποψή του, γιατί